Hey, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα ήθελα να σας δείξω ένα μέρος το οποίο έχω δει πάρα πολλές φορές περνώντας απ' έξω, αλλά σήμερα είπα να το επισκεφτώ κιόλας. Και το όνομα αυτού... Trädgårdsföreningen. Λοιπόν, δεν κάνουνε πλάκα εδώ οι φίλοι Σουηδοί, αυτό είναι το όνομα, όμως μην αγχώνεστε. Εμείς θα το λέμε Garden Society, καθώς αυτό σημαίνει και στα Σουηδικά. Ένα υπέροχο καταπράσινο πάρκο στην καρδιά του Γκέτεμποργκ με πάρα πολλά διαφορετικά φυτά, λουλούδια και μια τεράστια συλλογή από τριαντάφυλλα. Εδώ μπήκαμε σε ένα από τα θερμοκήπια του πάρκου που μπορείτε να δείτε φοίνικες, μπανανιές αλλά και κακαόδεντρα. Να πω επίσης ότι η είσοδος είναι δωρεάν και το καλοκαιρινό ωράριο είναι 7 το πρωί με 8 το βράδυ. Ρίξτε μια ματιά και στο χάρτη, καθώς εδώ μπορείτε να δείτε όλες τις εγκαταστάσεις που βρίσκονται μέσα στο πάρκο. Αυτό ήταν το σημερινό βιντεάκι, παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο. Φιλάκια!